Και στη τηλεφωνική μας γραμμή θα είναι η κυρία Ελεονόρα Ζώτου, υποψήφια βουλευτής στην πρώτη περιφέρεια της Θεσσαλονίκης με τον ΣΥΡΙΖΑ. Κυρία Ζώτου, καλησπέρα. Καλησπέρα. Είστε καλά? Καλά, ευχαριστώ. Το ρωτώ πραγματικά με ανθρώπινο ενδιαφέρον και στις δύο, αλλά και σε όλους τους καλεσμένους μας, πώς πάει η προσωπική μάχη, η προσωπική προσπάθεια σε μια δύσκολη πολιτική συγκυρία, αλλά και με πολύ πυκνό χρόνο. Αυτές οι λίγες ημέρες δεν είναι και το καλύτερο δυνατό δεδομένο για να κάνεις εκλογές. Κυρία Ζώτου. Ναι, γεια σας. Είναι αλήθεια αυτό που λέτε, ότι ο χρόνος ήταν πάρα πολύ λίγος. Δεν ξέρω αν μου δίνετε η ευκαιρία να σχολιάσω κάτι που είπε πριν ο εκπρόσωπο υποψήφιος με τη Νέα Δημοκρατία, ότι αναγκάστηκαν. Μας ακούγατε, μας παρακολουθούσατε. Ναι, παρακολουθούσαν, ναι. Δηλαδή, εντάξει, η υποκρισία, ας πούμε, κάποιων πολιτικών δυνάμεων που οδηγήσανε τη χώρα σε αυτή την κατάσταση που βρισκόμαστε τώρα είναι απίστευτη και πολλές φορές λες αν αυτοί οι άνθρωποι δηλαδή πιστεύουν ή τα λένε αυτά από άγνοια κτλ. Είπε ότι αναγκάστηκαν να πάνε στις εκλογές και υπενθυμίζω στους ακροατές ότι το πρώτο κόμμα που έβγαλε σποτ, ας πούμε, για τις εκλογές ήταν η Νέα Δημοκρατία. Άρα θέλανε αυτές τις εκλογές, τις προκαλέσανε και μην βγάλουν τώρα μαύρα δάκρυα ότι δεν θέλανε τις εκλογές και δεν μπορούσαν να τελειώσουν αυτά που είχαν προγραμματίσει. Αυτό ένα πρώτο σχόλιο. Πάντως και ο ΣΥΡΙΖΑ δεν μπορεί να υποστηρίξει ότι δεν ήθελε τις εκλογές. Άλλο. Πάρα δεν πολύ. πιστεύω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είπε ποτέ ότι δεν ήθελε εκλογές. Ήθελε για να αλλάξει η πορεία αυτής της χώρας. Μάλιστα. Αυτή είναι ότι δεν θέλαμε εκλογές. Η υποκρισία στο μεγαλείο του. Εν πάση περιπτώσει, αν θέλετε να απαντήσω και στην ερώτηση που μου κάνατε, ναι, είναι πάρα πολύ λίγος ο χρόνος. Αυτό όμως δεν λέει τίποτα, γιατί οι υποψήφοι που είναι, ας πούμε, στα κόμματα προτάσουν πρώτα το συλλογικό συμφέρον, να πάει καλά η συλλογικότητα εκεί που έχουν βάλει υποψηφιότητα και μετά, εντάξει, και ο καθένας βέβαια προσπαθεί να βάλει και τη δικιά του πινελιά σε αυτόν τον αγώνα. Εγώ σε αυτές τις εκλογές είμαι με τους συνεργαζόμενους, είμαι μέλος των Οικολόγων Πράσινων, που σε αυτές τις εκλογές είπαμε να συμπορευτούμε με το ΣΥΡΙΖΑ, ούτως ώστε να αλλάξει πορεία η χώρα. Κυρία Ζώτου, επειδή προέρχεστε και από συνεργαζόμενο πολιτικό χώρο, είναι πολύ επίκαιρη συζήτηση και επειδή μιλάμε και με την εκπρόσωπο ενός κόμματος που φιλοδοξεί να μπει στη Βουλή και μάλιστα έχει πάρει και θέση πρόσφατα για το ενδεχόμενο συνεργασιών παρά την κατηγορηματική στάση του επικεφαλής του ΣΥΡΙΖΑ με τον οποίο πολιτεύεστε τώρα, είναι το θέμα των συνεργασιών. Η δική σας προσωπική εκτίμηση είναι ποια? Ότι μπορεί να παραμείνουμε με το μοντέλο των αυτοδύναμων μονοκομματικών κυβερνήσεων ή πρέπει να αρχίσει να δημιουργείται αυτή η κουλτούρα των συνεργασιών, ίσως με άλλα κόμματα, με άλλο πολιτικό πολιτισμό, με άλλες προϋποθέσεις, με τι εν πάση περιπτώσει? Ναι. Σαν θέση και αρχή, οι Οικολόγοι Πράσινοι πάντα έχουμε πει ότι είμαστε υπέρ των συνεργασιών. Και αυτό το πράγμα πρέπει, όπως είναι όλη η Ευρώπη, όλος ο πολιτισμένος κόσμος. Αυτό σιγά σιγά πρέπει να συμβεί και στην Ελλάδα. Πάντως δεν γίνεται τώρα να μην υπάρχουν συνεργασίες με βάση προγραμματικές συμφωνίες όμως. Πάντως τώρα, κυρία Ζώτου, πολιτεύεστε με έναν πολιτικό σχηματισμό ο οποίος θέτει επίμονα και ως σχεδόν μονόδρομο το ζήτημα της αυτοδύναμης διακυβέρνησης. Άλλο είναι αυτό. Ναι. Δεν είπα εγώ ότι είμαι δηλαδή ενάντια στη θέση που εκφράζει τώρα ο ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί η στιγμή είναι πάρα πολύ κρίσιμη για την Ελλάδα. Οπότε για να κυβερνήσει ο ΣΥΡΙΖΑ και για να κάνει αυτές τις αλλαγές που πρέπει να έχει μια πλατιά κοινωνική στήριξη, άρα πρέπει να έχει την αυτοδυναμία ούτως ώστε να κάνει τις αλλαγές. Είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα, οπότε γι' αυτό καταλαβαίνω ότι μιλάει για αυτοδυναμία. Και μακάρι ο ελληνικός λαός να καταλαβαίνει την κρισιμότητα της στιγμής τώρα που βρισκόμαστε και να δώσει τη δυνατότητα για να έχει ο ΣΥΡΙΖΑ την αυτοδυναμία. Άλλο αυτό και άλλο αυτό που είπα πριν, ότι σιγά σιγά ο πολιτικός κόσμος, τα πολιτικά κόμματα εδώ πρέπει να καταλαβαίνουν τη σημασία που έχει μια συνεργασία, να δούνε κάποια σημεία με τα οποία συμφωνούν
και να βάλουν εμπρός, ας πούμε, αυτό που λέμε εμείς, το έργο μιας εναλλακτικής διακυβέρνησης της χώρας. Εσείς εκτιμάτε ότι στο ενδεχόμενο μη επίτευξης της αυτοδυναμίας και με την δημόσια ρητορία του επικεφαλής του ΣΥΡΙΖΑ, του κ. Τσίπρα, μπορεί να δημιουργηθεί ή να οδηγηθούμε σε ένα κοινοβουλευτικό αδιέξοδο που μπορεί να οδηγήσει σε δεύτερες εκλογές? Εγώ το εύχομαι όχι αυτό. Δηλαδή, για παράδειγμα, επιτρέψτε μου να παρατηρήσω ότι δεν μπορώ να φανταστώ ότι ο κ. Κουτσούμπας, μετά τη χθεσινή του δήλωση, θα στηρίξει είτε με ανοχή είτε πολύ περισσότερο με ψήφο εμπιστοσύνης μια κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ των 145 βουλευτών, για παράδειγμα. Ωραία. Ή δεν μπορώ να διαβάσω καλά Έτσι είναι όπως τα λέτε. Δυστυχώς αυτή είναι η στάση του ΚΚΕ, δηλαδή στις παθλίες αντιλήψεις και τα λοιπά, οχυρωμένο πίσω από τις θέσεις του. Ναι. Λυπάμαι πάρα πολύ γι' αυτό. Όμως, εντάξει, δεν ξέρουμε τι κόμματα θα φέρει, ας πούμε, ο ελληνικός λαός στη Βουλή. Εγώ μπορώ να βλέπω και άλλες δυνάμεις, δημοκρατικές δυνάμεις της πολιτικής, της αριστεράς, που μπορεί να μπουν στη Βουλή και με τις οποίες μπορεί να κάνει... Όπως για παράδειγμα? Για παράδειγμα, ξέρετε ότι προεκλογικά υπήρχαν συζητήσεις μεταξύ του ΣΥΡΙΖΑ και της ΔΙΜΑΡ. Οπότε, εάν η ΔΙΜΑΡ μαζί με τους πράσινους που συνεργάζονται σε αυτές τις εκλογές μπουν στη Βουλή, δεν πιστεύω ότι γιατί να μην υπάρχει συνεργασία. Και τουλάχιστον από αυτό που κατάλαβα εγώ από την συνέντευξη που σαφώς δεν θα προεξοφλήσω, επιτρέψτε μου, εγώ δεν θα προεξοφλήσω το αποτέλεσμα, αλλά με τη λογική των πιθανότητων φαίνεται ότι ανεξάρτητοι Έλληνες και ΚΚΕ είναι, ξαναλέω με πολύ επιφύλαξη και πολύ μεγάλη προσοχή, το πιο σοβαρό ενδεχόμενο να είναι στη Βουλή. Για τους ανεξάρτητους Έλληνες υπάρχει μεγάλη συζήτηση ότι μπορεί και να μην είναι. Γι' αυτό ρώτησα μόνο για το ΚΚΕ, γιατί για τους άλλους πολιτικούς σχηματισμούς είναι κατηγορηματική άρνηση ότι δεν θα υπάρξει συνεργασία. Αυτό δεν το ξέρουμε. Το ξέρετε, το έχει πει ο κ. Τσίπρας. Είναι πάρα πολύ ρευστό. Δεν ξέρουμε τι θα φέρει η κάλπη, οπότε αυτό καλύτερα να το δούμε μετά τις εκλογές, πιστεύω εγώ. Αλλά λέω ότι η θέση μας αυτό είναι ότι με βάση προγραμματικές συμφωνίες, οι οποίες στον κόσμο παίρνουν και μήνες, τα πολιτικά κόμματα συζητάνε μεταξύ τους που συμφωνούμε, που διαφωνούμε και δηλαδή... Κυρία Ζώτου, επειδή ξαναλέω προέρχεστε από τον χώρο των οικολόγων πρασίνων, ένα από τα προβλήματα αυτής της προεκλογικής αναμέτρησης είναι ότι δεν θα καταφέρουμε, δεν θα προλάβουμε να μιλήσουμε εκτός από την οικονομία και για το περιβάλλον και για την ποιότητα της ζωής μας και για την προοπτική επιμέρους ζητημάτων, και δεν ξέρω πόσο σας πληγώνει αυτό. Εμένα πάντως προσωπικά με ανησυχεί πάρα πολύ ότι θα φτάσουμε με τα έντονα διλήμματα, τα πολλωμένα διλήμματα, τα πολιτικά, αλλά δεν θα προλάβουμε να μιλήσουμε για ζητήματα που μπορούν να καθορίσουν εξελίξεις δεκαετιών, όχι της επόμενης μόνο ημέρας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή σας την ερώτηση, γιατί το περιβάλλον έχει δεχτεί μεγάλο πλήγμα όλα αυτά τα χρόνια από τις πολιτικές που εφαρμόστηκαν στην Ελλάδα. Εμείς στη συνεργασία με το ΣΥΡΙΖΑ τι κάναμε μετά από μήνες συζητήσεων και μετά που δέχτηκε ο ΣΥΡΙΖΑ την πλατφόρμα με 22 σημεία που έχουν σχέση με το περιβάλλον. Γιατί το περιβάλλον δεν λέει τίποτα από μόνο του. Δηλαδή η πολιτική, η οικολογία είναι άρρηκτα συνδεμένο το περιβάλλον με τη ζωή των ανθρώπων. Γι' αυτό σε αυτά τα 22 σημεία μπορώ να πω κάποια πράγματα. Είναι η προστασία των κοινών αγκαθών, όπως είναι το νερό, αέρας, γυαλί, δάση, υγρότοποι κτλ. Είναι η αλλαγή του ενεργειακού μοντέλου στη χώρα. Είναι η αναδιάρθρωση του γεωργικού τομέα. Εκεί πρέπει να δώσουμε έμφαση στην βιολογική και στην ποιοτική γεωργία. Είναι η αλλαγή του τουριστικού μοντέλου. Δεν μπορούμε να συνεχίσουμε άλλο. Και δεν μπορούμε να φέρνουμε ξένα μοντέλα όπως θέλουν να κάνουν τώρα με τις μεγάλες ξενοδοχειακές μονάδες. Ο τουρισμός πρέπει να είναι συνδεμένος με την τοπική οικονομία. Έτσι δυναμώνεται και η τοπική οικονομία και η εθνική οικονομία.
Πρέπει να υπάρχει αλλαγή και στροφή του κατασκευαστικού τομέα. Τι θέλω να πω με αυτό? Οι πράσινες θέσεις εργασίας που λέμε εμείς μπορούν να δημιουργηθούν δεκάδες θέσεις εργασίας εάν πάμε στη μόνωση των κτηρίων, στην βιοκλιματική αρχιτεκτονική και πάρα πολλά άλλα πράγματα. Η διαχείριση των απορριμμάτων, που είναι μια πονεμένη ιστορία στην Ελλάδα. Πρέπει οι πολίτες να το πάρουν στα χέρια τους και να εφαρμόσουμε πολιτικές που έχουν σχέση με τη μείωση, με την επαναχρησιμοποίηση και με την ανακύκλωση. Και πάρα πολλά άλλα πράγματα, τα οποία τα βάλαμε κάτω, τα συζητήσαμε, τα δέχτηκε ο ΣΥΡΙΖΑ και έτσι εμείς αποφασίσαμε ότι θα στηρίξουμε όχι μόνο την εκλογική επιτυχία του ΣΥΡΙΖΑ, αλλά και το έργο μιας εναλλακτικής διακυβέρνησης για μια βιώσιμη ευημερία, λέμε εμείς. Όχι ευημερία για τα νούμερα, αλλά ευημερία για τον απλό πολίτη, για τον απλό κόσμο. Λοιπόν, θα σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ και θα ευχηθούμε καλή επιτυχία στην κυρία Ελεονόρα Ζώτου. Είναι υποψήφια στην πρώτη περιφέρεια της Θεσσαλονίκης με τον ΣΥΡΙΖΑ. Καλή δύναμη και καλό κουράγιο. Ευχαριστώ να είστε πολύ. καλά.